Τι έχουμε, καλημέρα λέει παιδιά. Είμαι πρόσφατο. Τι είναι αυτό, Viber, είμαι πρόσφατο λέει ακροατή. Γιώργο. Είναι καινούριο ακροατή, ναι. Πρώην... Έστειλε μήνυμα. Α, καλώ ήρθε. Ήταν λέει πρώην ραδιοπειρατή στο παλαιό Φάλιρο και νυν γιατρό. Τώρα πάθω... μα ακούει πρώτη φορά όμω. Σοβαρά. Γιώργη, καλώ ήρθε. Τώρα Γιώργο είδε το φω το αληθινό, το επουράνιο. Γιώργο μου, ραδιοπειρατή και τώρα είναι γιατρό. Α, πα εκεί θα σου αλλάξει την 6V6, την 6LX, θα σου βάλει μια 807 μπροστά. Τι είναι 807. Ναι. Θα γιώσει τον κήπο, θα βάλει κάτι κεραίες, θα σκοτωθούμε όλοι. Γιώργο, πού τα ξέρω. Όργια σε νησί των Κυκλάδων. Τι εννοείς. Είπε να πάει για ψάρεμα ο καημένος ο σύζυγος. Ψάρια δεν έβγαλε, αλλά έβγαλε λαβράκι μάλλον. Τι έβγαλε. Η καλή του γυναίκα, μια εκρηκτική ξανθιά σαραντάρα, του είχε πει ότι για δύο μέρες θα έλειπε σε επαγγελματικό σεμινάριο στην Αθήνα. Εκείνος γνωστός έμπορος του νησιού, μια και ήταν και μόνος, είπε να πάρει τη βάρκα του να πάει για ψάρεμα. Σου λέει: δεν είναι αυτό που δεν είναι αυτό, δεν πας για ψάρεμα. Ωραία. Πήγε να ρίξει παραγάδι σε κάποιο σημείο που υπάρχει μια ερημική μικρή παραλία εκεί στο νησί. Από μακριά είδε μια άλλη βάρκα και μια σκηνή στην παραλία και κάποιος να είναι αγκαλιασμένοι και να κάνουν τα ακατονόμαστα. Ω, ποιοι ήτανε. Όταν σήκωσε τα κιάλια για να δει καλύτερα, έπαθε σοκ. Είδε ότι. Ότι αυτοί που έκανε τα έσχη. Μη μου πεις. Με δύο νεαρούς. Με δύο. Ήταν απλά η γνωστή, όχι γνωστή του, αλλά του ιδίου γυναίκα. Α, αυτό φταίει. Τι σοκ, παιδιά αυτό. Γιατί έβαλε τα κιάλια. Έβγαλε τα μάτια του. Τα μάτια της τα βγάζει αυτή. Δεν είναι. Ναι, αλλά αυτό φταίει, Μιχάλη μου. Ευτυχώς. Ήθελε πανιστήρι να κάνει. Όχι, ρε, σου λέει, είδε κάτι, σου λέει για να δω τι είναι αυτή. Ναι, γιατί. Ευτυχώς ψύχρεμος Χριστέ. Ναι. Τράβηξε μερικές φωτογραφίες με το κινητό του και έφυγε. Την επόμενη μέρα όταν γύρισε η κυρία από το σεμινάριο, την περίμενε σπίτι και έγινε. Τι σεμινάριο έκανε. Έγινε τη. Τη κακομοίρα. Ναι. Τότε από τις φωνές και τις ψηλές που πέσανε, τις έριξε για τις φαλιαρίτσες. Ναι. Ναι. Το έμαθε όλο η γειτονιάκη όπως είναι φυσιολογικό όλο το νησί και γίνει γόμπα. Ναι. Εντάξει, το λέω αυτό έτσι για να ξέρετε ότι τι σημαίνει δίπλα σας. Προσπάθησα, δεν ξέρω αν το έχετε πάθει καμιά φορά εσείς. Προσπάθησα να στείλω ένα μήνυμα πρωί κάπου. Ναι. Και δεν ξέρω, σου μπαίνει ξαφνικά το ταφενιά. Ναι, βέβαια, πώς δεν μου μπαίνει. Πόσο εκνευριστικό είναι, παιδιά. Είναι πολύ. Τι έγραψες. Ναι, συζήτηση με ταφενιά. Γεια σου, τι κλάνεις. Απαντάει άλλος, καλαμάρια εσύ. Παιδιά, ναι. Μια χαρά λάμπος. Το ρωτάει, τι νεανικά. Τι νέα. Τίποτα εσύ, τίποτα. Θα βγεις εξωτερικά σήμερα. Μετά λέει, μπακλαβάς, θα κάψω ένα σπίτι σήμερα. Α, ο κλαδόν, ένταση, θάλαμος να πούμε. Ναι, και αντί του πει σύντομα λέει, ναι, έντομα. Έχεις διαβάσει ποτέ το Καμασούτρα, εσύ? Όχι, βέβαια, γιατί να το διαβάσω. Γιατί να το διαβάσω. Εγώ το διάβαζα, που άλλες δύο ώρες το διάβαζα. Αλλά όλες οι στάσεις θέλουν και η γυναίκα μέσα. Α, λέω καλά, δεν γίνεται. Ε, τι τα θέλανε στην Μιχάλη. Δεν το ξέρα. Μα είναι δίνα. Πού πρέπει να ξυρίζεται τελικά ο άντρας? Πού, πού, για πες λίγο. Πού, μην μου πείτε στο κουρίο και στο σπίτι του, ενώ στο σώμα του. Οι άντρες είναι σκεπτικοί όσον αφορά την αποτρίχωση σε διάφορα σημεία. Πρέπει δηλαδή να ξυρίζονται ή είναι υπερβολικό? Οι τρίχες στην πλάτη. Κάντο με όποιο τρόπο θέλεις, από ξυριστική μηχανή μέχρι και τη μηχανή του γκαζόν. Το στήθος σηκώνει συζήτηση εδώ. Γιατί? Υπάρχουν άντρες με νορμάλ τριχοφυΐα, αλλά και άντρες που είναι bear. Πάμε τώρα στις μασχάλες. Τελικά, όχι ξυρισμένες μασχάλες, μάλλον λένε οι γυναίκες γενικά. Οι γυναίκες είναι της άποψης πως δεν υπάρχει λόγος να βάλεις ξυριστική μηχανή εκεί. Ένα ψαλίδι μαρκή, είναι έτσι. Ενέβρε, Μιχάλη, μην είναι φούντα. Αυτά. Αυτά. Μόνο. Τι μόνο. Τι εννοείς, Χριστιανέ μου, υπάρχει και αλλού. Πού? Ξέρω ότι αυτό το ερώτημα βρίσκεται στα χείλη όλων αυτών που μας ακούνε τώρα. Σου λέει δεν μπορεί. Τον Καραγκιόζη θα πει κάτι κι αγγί. Δεν είναι δυνατόν. Και όμως το τελευταίο κεφάλαιο είναι το μεγαλύτερο για το οποίο θα μιλήσουμε. Α, είναι το τελευταίο κεφάλαιο που αφιερώσει. Περιποιημένα πάντα εκεί κάτω. Οπωσδήποτε. Η καλύτερη λύση είναι, λέει, να επενδύσεις σε μια καλή ξυριστική μηχανή που είναι αποκλειστικά για body shaving. Yes. Θα σου λύσει τα χέρια. Μη. Πρέπει να είναι καθαρό εκεί πέρα και τα λοιπά. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Να περνάει άλλος να το βλέπει και να το θυμούν να το ματιάζει. Να το καμαρώνει. Περπατάς καμαρωτός, όπως λέει. Να το βλέπει η άλλη και να λέει Χριστέ μου, ναι, πού σου μάτια μου. Πού σου μάτια. Και μετά να το ξαναπιούσου μέχρι που να το... Αυτό, μη ματιαστεί. Μέχρι που να... να το ξεματιάσει. Α, είπα. Να το σκουπίσει καλά με την πετσέτα. Ναι. Και μετά την πετάς έξω. Ποια. Ποια. Την πετσέτα, ρε ηλίθεια. Πού να... Ναι, την πετσέτα. Όλη την πετσέτα σκεφτήκανε. Έτσι. Ναι, ναι.
Έτσι. Στην υγειά μας, βρε παιδιά. Άλλη εκπομπή, αλλά δεν πειράζει. Τι είναι αυτή? Συχνάζει η Μιχάλη μου στο Big Ben. Τι το Big Ben? Από μικρή της άρεσε ο χορός, σπουδάζει αισθητική και θέλει να ανοίξει δικό της το Ινστιτούτο. Το Big Ben είναι ένα ρολόι, να πούμε, μια εκκλησία, ένα ρολόι στο Λονδίνο και δεν έχει τίποτα από κάτω. Όχι, Μιχάλη μου, στην Πάτρα είναι, στο Big Ben στην Πάτρα. Έχουμε Big Ben στην Πάτρα, δεν πάνε στο διάλογο εγώ. Στο μαγαζί. Α. Μα λες το Big Ben. Από πού πήγε σε ένα το μυαλό σου πια, πού να πάει. Πού να πάει το μυαλό του Big Ben. Τι είναι αυτός εδώ? Ο πρόεδρος της Κύπρου είναι αυτός εκεί. Ο Νίκος Αναστασιάδης κάρφωσε την πίσω όψη της Φουρέιρα. Α, όπως έφερε, γιατί δεν κοίταξε τον κόλλο. Εντάξει, για κανένα. Γιατί είναι σκόλος, δηλαδή αυτός δεν έχει ψυχή. Πρέπει να κρατήσει λίγο τους τύπους, νομίζω. Όπου θέλει, κοιτάει ο πρόεδρος. Μιχάλη μου, είναι πρόεδρος. Δεν μπορεί να κοιτάει τώρα. Δεν είναι πρόεδρος. Είναι πρόεδρος. Να κοιτάξει όπου γουστάρει. Το κατάλαβα. Και του πήγε και ντυμένη άλλη. Ντυμένη πήγε, ναι. Φανταστώ ότι πήγε με κανένα μήνυμα. Ο πρόεδρος ανέβαζε πίεση. Λοιπόν, θα λέγε μόνο Σούζι τον Νούρον τη Τουμπιονό. Παιδιά, αυτό το Σούζι τον Νούρον μου κουνά τον κόλο μου που θα πει στα κυπριακά. Πηγαίνει παντού όπως βλέπετε. Τι γίνεται εδώ? Εδώ. Αναστάτωσε Μιχάλη μου τη Μύκονο η Σόφη Πασχάλη. Εγώ βλέπω εδώ στις φωτογραφίες είναι μόνη της, μια άδεια παραλία είναι. Ποιον αναστάτωσε? Τα φύκια. Εσύ Μιχάλη, μην το λες κι εσύ. Δεν κατάλαβα. Πού τη βλέπετε? Είναι με μια φίλη της εκεί πέρα. Και ναι. Αυτή μια ξαπλώστρα. Βλέπω ένα μακρινό πλάνο. Κανένας δεν είναι σε αυτή τη θάλασσα. Μόλις. Και τις ξαπλώσεις δεν τις βλέπω και από τις ακριβές. Έλα, ιδίες τώρα. Αυτή τη θέση στο αεροπλάνο την επιλέγουν όσοι είναι εγωιστές σύμφωνα με ψυχολόγους. Όλοι έχουμε ταξιδιωτικές συνήθειες, αλλά τι λένε αυτές για την προσωπικότητά μας? Διάδρομο ή παράθυρο? Παράθυρο. Σύμφωνα με τους ψυχολόγους, οι επιβάτες που προτιμούν το παράθυρο είναι εγωιστές, ενώ όσοι προτιμούν το διάδρομο είναι πιο επιφυλακτικοί ως χαρακτήρας. Εσύ τι προτιμάς? Παράθυρο. Οι επιβάτες που προτιμούν να κάθονται δίπλα στο παράθυρο θέλουν να έχουν τον έλεγχο και συνήθως εκνευρίζονται πιο εύκολα. Όσο για εκείνους που επιλέγουν διάδρομο είναι πιο κοινωνικοί και συνήθως κοιμούνται λιγότερες ώρες στην καθημερινότητά τους. Ναι. Μία επίδειξη μόδας για τον θρυλικό οίκο, τον Louis Vuitton, δεν είναι απλή υπόθεση, το καταλαβαίνω. Όλα πρέπει να κυλήσουν, Μαρία, στην εντέλεια και τα πάντα να κυλήσουν ρολόι. Ακόμα και η παραμικρή αστοχία μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Και αυτό σημαίνει πως οι υπεύθυνοι της διοργάνωσης πρέπει να έχουν φροντίσει για το παραμικρό ακόμα και για τον καιρό. Αλήθεια, παιδιά. Γι' αυτό και ο οίκος Louis Vuitton προσέλαβε τις προάλλες ένα μάγο από φυλή Ιθαγενών. Για να μην βρέξει κατά τη διάρκεια υπαίθριας επίδειξης μόδας που διοργάνωσε στους λόφους πάνω από την οίκια της Γαλλίας. Παιδιά, τι λέτε τώρα? Ακούστε τι λέει η Kate Young, η στυλίστρια. Η Vuitton. Η Vuitton προσέλαβε τον μάγο για να αποφύγει τη βροχή και φάνηκε ότι όλη η δουλειά του πέτυχε. Ο μάγος κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης αγκάλιαζε και φιλούσε τα δέντρα στον κορμό μέχρι να τελειώσει η επίδειξη. Παιδιά, δεν γίνονται αυτά. Δεν μπορώ. Καραγκιόζη λειτουργήσε όμως. Ο συγκεκριμένος μάγος είχε προσληφθεί για να περιορίσει τη φύση σε αντίστοιχες εκδηλώσεις και στο Ρίο Ντι Τζανέιρο όσο και στο Κιώτο. Η διεύθυνση εταιρείας Louis Vuitton μετά την επίδειξη τον απέλησε. Δηλαδή, εντάξει, του λέει, σταματάμε. Ναι, καθώς απαιτεί υπέρογκα ποσά για τις υπηρεσίες του, ενώ του λέει: με ιδιωτικό αεροπλάνο θα με πετάτε. Με Learjet. Στο διάλογο του. Σημεία των καιρών είναι και αυτό το που γίνεται. Βάζουν οι μαλάκες το Bluetooth στο αυτί και μιλάνε και σε κοιτάνε και σε χαιρετάμε χωρίς να σε ξέρουμε. Σωστά. Λες σε μένα μιλάει. Θέλω μου. Μιλάει και σε κοιτάει. Είναι χαμένο το βλέμμα στο διάστημα. Είναι τραγικό. Και λες που μιλάει και λες χαίρεται. Και δεν το ξέρεις. Δηλαδή είναι ντροπή. Κόφτε το αυτή τη βλακεία. Ω φάκελος, παρακαλώ, μπορώ να έχω τη γραμμή 9. Γραμμή 9. Παρακαλώ. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα σας αγαπητέ, ποιος είστε? Ο Γιώργος. Το αντίθετο του διάβολος ποιο είναι? Άγιος. Τι είναι η Λύκη? Λύμνη. Ποιος είναι ο πρόεδρος της Αμερικής τώρα? Ο Τραμπ. Πάρα πολύ σωστά, αγαπητέ. Θες να σου κάνω ανακαίνιση μπάνιου από την εταιρεία με τα είδη υγιεινής στην Κοτρονάκης. Πλακάκια είδη υγιεινής, όλο το μπάνιο θα γίνει καινούριο. Καλό, θα... αλλά είμαι στο ενίκιο. Εκεί. Θέλεις να πας σε ένα πεντάστερο στο Valis Resort Hotel στο Βόλο. Διαμονή σε δίκλινο δωμάτιο και πρωινό. Αρισκάρω για το φάκελο. Θα πας για το φάκελο. Παιδιά, αυτό θέλει το φάκελο. Θέλει το φάκελο, παιδιά. Θέλει από την αρχή το φάκελο. Μην και με ρεύμα τώρα. Τι να κάνουμε. Γιώργο. Έχει μέσα 1000 ευρώ! Χίλια ευρώ παρακαλώ για τον Γεώργιο. Thank you. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ, καλημέρα. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη στο 95,2 Athens DJ.